Συνεχίζουμε και γράφουμε αυτά τα υπέροχα πράγματα. Η Άντζελα αυτή τη στιγμή, επειδή την τράβηξα πολύ πριν και τραβούσα πολύ τον εαυτό μου, χωρίς να το θέλω βέβαια, νόμιζα πως τραβούσα και τους δύο. Δεν είμαι ψεύτης, Άντζελα. Έλα, προχωράμε και άσε και καλά ότι παίρνεις κάμερα. Άσε ότι παίρνεις. Έλα ρε, κάτω. Έλα, πάμε. Έλα, μας παίρνω και τους δύο τώρα, κοίτα. Λοιπόν, υπάρχει κάτι καταπληκτικά μνημεία παντού. Είναι πολύ ωραίο το Παρίσι τελικά. Θα ήθελα πάρα πολύ να είχα ανακαλύψει και τη φωτογραφικό ότι παίρνει βίντεο και στη Ρώμη που ήμασταν στο Βατικανό να τραβούσα βίντεο, προσπαθούσα, και στην Βαρκελόνη που ήθελα να τραβήξω βίντεο. Δεν έχει γενικά πολύ ωραίες γυναίκες η Ευρώπη. Τελικά τις πιο ωραίες γυναίκες τις έχει η Ελλάδα. Αλήθεια. Έχω δει Γαλλία νίκαια και Μαρσελία που πήγα και εδώ τώρα, εδώ αν είδα μόνο 2-3 καλές κοπέλες. Καλές όμορφες εννοώ. Μετά, πού άλλο, Ρώμη είχε τίποτα? Είχε ωραίο τέλος. Τίποτα από γκόμενες. Άσχημες. Πολύ ωραία παιδιά. Μιλάνο πάλι τα ίδια, 1-2 μόνο αξίζαν τον κόπο. Μετά, πού άλλο ρε πήγαμε? Νίκαια Μαρσελία τίποτα. Μπαρσελόνα είχε καλές γκόμενες και ωραίες και η Μαδρίτη είχε πάρα πολύ ωραίες στο τέλος, δηλαδή είδα 4-5, τρελάθηκα. Πολύ ωραίες, πολύ ωραίες. Είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι, προσπαθούμε να φτάσουμε στο Arc de Triomphe. Αν τα καταφέρουμε, θα είναι μια χαρά. Σας κλείνω.